Σήμερα φτιάχνουμε ένα πανεύκολο body scrub κατάλληλο για όλους τους τύπους δέρματος με μια απλή συνταγή που περιέχει μόνο 7 υλικά. Αφού μηδενίσουμε τη ζυγαριά μας, ξεκινάμε με τη λιπαρή φάση, η οποία αποτελεί το 62% της συνταγής. Πρώτα θα χρησιμοποιήσουμε μυγδαλέλαιο σε ποσοστό 30%, δηλαδή περίπου 60 γραμμάρια. Το αμυγδαλέλαιο είναι πλούσιο σε λιπαρά οξέα και βοηθά στην ενυδάτωση και την ελαστικότητα του δέρματος. Θα το αφήσω στα 59 γραμμάρια και προχωράμε στο επόμενο συστατικό, το οποίο είναι το έλαιο καρύδας. Το έλαιο καρύδας θα το χρησιμοποιήσουμε σε ποσοστό 15%, δηλαδή περίπου 30 γραμμάρια. Το έλαιο καρύδας προσφέρει θρέψη και συμβάλλει στη σταθερότητα και την πλούσια υφή του σκράπ. Απομακρύνουμε το δοχείο με το έλαιο καρύδας και στη συνέχεια χρησιμοποιούμε βούτυρο καριτέ σε ποσοστό 10%, δηλαδή θα χρησιμοποιήσουμε 20 γραμμάρια. Το βούτυρο καριτέ χαρίζει βουτυρένια αίσθηση, προστατεύει τον δερματικό φραγμό και είναι ιδανικό για ξηρό δέρμα. Τέλος, θα χρησιμοποιήσουμε το γαλακτοματοποιητή μας σε ποσοστό 7%, δηλαδή 14 γραμμάρια. Θα λέγαμε ότι αυτό το συστατικό είναι το κλειδί ολόκληρης της φόρμουλας, διότι είναι υπεύθυνο για την ομοιόμορφη ανάμειξη των λιπαρών και υδατικών φάσεων στο καλλιτικό μας. Δηλαδή, άμα δεν χρησιμοποιήσουμε το συγκεκριμένο συστατικό, σίγουρα θα πραγματοποιηθεί ο διαχωρισμός των φάσεων. Αφού συλλέξαμε όλη τη λιπαρή φάση σε ένα δοχείο, προχωράμε και το τοποθετούμε σε μπεν μαρί. Τα αφήνουμε να λιώσουν σταδιακά σε μέτρια προς υψηλή θερμοκρασία. Ανακατεύουμε άπαλα και συνεχόμενα μέχρι το βούτυρο καριτέ και το έλαιο καρύδας να λιώσουν πλήρως και ο γαλακτοματοποιητής να ενσωματωθεί σωστά. Συνεχίζουμε το ανακάτεμα μέχρι να αποκτήσουν ένα εντελώς λίο, ομοιογενές και γυαλιστερό μείγμα, χωρίς κόκκους ή διαχωρισμό, ώστε να εξασφαλίσουμε τη σωστή υφή και σταθερότητα στο τελικό προϊόν. Αφού έχει λιώσει το βούτυρο καριτέ, ο γαλακτοματοποιητής μας και το έλαιο καρύδας, θα προσθέσουμε τελικά και το αμυγδαλέλαιο, θα το ανακατέψουμε για λίγη ώρα, διότι πλέον όλα τα συστατικά μας έχουν την ίδια σύσταση, δηλαδή είναι λιπαρά και θα ομοιογενοποιηθούν πολύ πιο γρήγορα. Θα το αφήσουμε λιγάκι ακόμη στη φωτιά και μετά θα το αφαιρέσουμε το μείγμα από τη φωτιά. Αφού αφήσουμε το μείγμα μας να κρυώσει, μετράμε ζάχαρη σε ποσοστό 37,5%, δηλαδή περίπου 75 γραμμάρια. Η ζάχαρη είναι αυτή που θα μας προσφέρει την ήπια μηχανική απολέπιση και είναι κατάλληλη ακόμα και για το πιο ευαίσθητο δέρμα. Αφήνουμε τη θερμοκρασία του μείγματος να πέσει στους 40 με 45 βαθμούς Κελσίου. Προσθέτουμε βιταμίνη Ε σε ποσοστό 0,5%, δηλαδή 1 γραμμάριο. Η βιταμίνη Ε λειτουργεί ως αντιοξυδωτικό και βοηθά στη σταθερότητα των ελαίων. Ανακατεύουμε τη βιταμίνη Ε και το μείγμα με μια σπάτουλα ή ένα μίνι μιξεράκι και στο τέλος προσθέτουμε τη ζάχαρη. Ξαναανακατεύουμε και αφήνουμε το μείγμα μας να κρυώσει ολόκληρο το βράδυ. Την επόμενη μέρα θα δούμε πόσο έχει γαλακτοματοποιηθεί, δηλαδή πόσο έχουν ενωθεί μεταξύ τους τα συστατικά και έχουν γίνει ένα μείγμα. Βέβαια, επειδή εγώ το βλέπω κάπως λιπαρό, παίρνω την απόφαση να προσθέσω άλλα 15 γραμμάρια ζάχαρης στο μείγμα μου, έτσι ώστε να γίνει ακόμη πιο απολυπιστικό το προϊόν. Προσθέτουμε τα υπόλοιπα 15 γραμμάρια στο μείγμα μας, ανακατεύουμε με ένα κουταλάκι και βλέπουμε αμέσως ότι η ζάχαρη έχει ενσωματωθεί ομαλά με το μείγμα μας. Αφού έχουμε τελειώσει τη σύνθεση του body scrub μας, ήρθε η στιγμή να προσθέσουμε την χρωστική, η οποία είναι ροζ μίκα. Ειλικρινά αυτό το ανακάτεμα είναι το καλύτερο σημείο για μένα. Εδώ που αλλάζει το χρώμα του body scrub και γίνεται από άσπρο ροζ, το θεωρώ πραγματικά φοβερό. Τέλος, για να έχει και λίγο άρωμα το body scrub μας, θα χρησιμοποιήσω αιθέριο έλαιο σανδαλόξυλου, μόνο 10 σταγόνες. Γενικά συστήνω 10 με 15 σταγόνες να χρησιμοποιούμε αιθέριο έλαιο για το σώμα. Το πρόσωπο, ειδικά για το πρόσωπο, θεωρώ έως 3 σταγόνες, γιατί τα αιθέρια έλαια, παρόλο που είναι φυσικά συστατικά, μπορούν να προκαλέσουν αρκετούς ερεθισμούς.
οπότε προσοχή στη δοσολογία. Μια γρήγορη δοκιμούλα να δούμε πώς έχει βγει το προϊόν. Πραγματικά είναι το πιο πολυπιστικό και μαλακό σκραμπ. Για την αποθήκευσή του θα χρησιμοποιήσουμε ένα άδειο δοχείο. Αυτό είναι ένα δοχείο το οποίο παλιά βρισκόταν μια μάσκα μαλλιών, αλλά το καθάρισα, το έπλυνα, το σκούπισα και τώρα το χρησιμοποιούμε για να βάλουμε το δικό μας απολυπιστικό προϊόν. Δηλαδή είμαστε και eco-friendly σε αυτό το κανάλι. Απλό, αποτελεσματικό και τέλειο για καθημερινή χρήση. Αν σου άρεσε, κάνε ένα like, εγγραφή και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.